βράδια είναι σκότεινα και δύσκολα κυλάνε. Οι πίκρες και τα βάσανα επάνω μου κολλάνε. Σκιές μες στο δωμάτιο, ηρωνικά γελάνε. Μορφές που είναι περίεργες, στραβά να με κοιτάνε. Και να είμαι εδώ με μουσική και ποτό, τα δύο πράγματα που με κρατάνε ζωντανό. Ανάβω να στριφτώ μες στον καπνό για να χαθώ. Πιάνω τετράδιο στυλό και αρχίζω να δημιουργώ. Προκαλώ τον εαυτό μου να αγγίξει το μυαλό μου. Ένα περίεργο έργο είδα στο όνειρό μου. Ότι έδωσα το χέρι μου στο πιο παλιό εχθρό μου. Κι αυτός μου χαμογέλασε με το χαμογελό μου. Στον κόσμο το δικό μου τι να συμβαίνει άραγε? Γιατί να υποκρίνονται οι γύρω μου? Με ρώταγε. Μου είπε πως οι άνθρωποι είναι σαν τα λεφτά, αλλάζουν χέρια εύκολα και κάνουνε φτερά. Ίσως όταν δεν θέλω να πω αντίο να σημαίνει πως θέλω να πω πως αγαπώ. Πόσες φορές με βρήκες νύχτα μοναχό, πόσες νυχτές να σκέφτομαι έναν άπολο. Πόσες βραδιές με μάθες με χαμόγελο να κρύβομαι στους γύρω μου να υποκρίνομαι. Σιγά σιγά τρελαίνομαι, δεν ξημερώνει. Η ανάσα μου το τζάμι θα μπώνει. Στέκομαι ακόμορφιος στη λέρια ανενόχλητα. Σπρώχνουν το θάνατο παντού, μαλάκες στην TV μας λένε θα. Κι άλλοι σκοτώνουνε για λίγα ευρώ. Μόνο τους κίνητρο λεφτά και κάποια κοπελιά. Θα είναι ο λόγος που τα πίνεις και είσαι σκατά ρε, είσαι σκατά.